Καλησπέρα σε όλους και καλώς ορίσατε στην παρουσίαση της Ποιητικής Συλλογής Έμπης στο Θαύμα. Πρωτού ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που παρευρίσκετε σε αυτό το χώρο. Ευχαριστώ το Πολύκεντρο Ηρακλείου για τη φιλοξενία, καθώς και τον εκδοτικό οίκο Μύστης που υλοποίησε το έργο. Όμως πάνω απ' όλα, οφείλω να ευχαριστήσω τους γονείς μου που με στήριξαν χωρίς κανένα δισταγμό. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Καστινάκη, τον κύριο Περαντονάκη και τον κύριο Μουτατσάκη, οι οποίοι βοήθησαν με τον δικό τους τρόπο. Ο κύριος Καστινάκης είναι προπονητής μου στο στίρο και ο πρωτοδάσκαλος μου στην ποίηση, ενώ ο κύριος Περαντονάκης είναι καθηγητής γαλλικών στο σχολείο Κουφιτών και καθοδηγητής μου στην ποίηση. Ο κύριος Μουτατσάκης είναι φιλόλογος στο σχολείο μου και μέσω του μαθήματος της φιλοσοφίας μου έδωσε τα κατάλληλα ενάψματα για μια πνευματική θέαση του κόσμου. Χωρίς αυτούς δεν θα βρισκόμουν ποτέ εδώ. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν στη σημερινή παρουσίαση να ακολουθήσουμε μια σειρά ομιλιών, η οποία θα περιλαμβάνει και ανάγνωση από διάφορα αποσπάσματα της Ποιητικής Συλλογής Έμπης στο Θαύμα, που θα παρουσιάσουμε σήμερα. Την αρχή θα κάνει η ομιλία του κύριου Καστινάκη. Μετά θα ακολουθήσει ο κύριος Περαντονάκης, ύστερα θα πάρει τον λόγο ο κύριος Μουτατσάκης και τέλος θα παρουσιάσει το βιβλίο ίδιος. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά όλους σας. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, ο Μανουήλ, όταν τον πρωτογνώρισα, μιλούσε συνεχώς για μηχανάκια. Εξαθλήσεις, σούζες, νικελώματα, κόβες. Και πάλι από την αρχή. Τότε κανείς μας δεν είχε καταλάβει ότι το μηχανάκι για το οποίο μιλούσε ήταν μέσα του και μαρσάριζε ακατάπαυστα. Είχε πάντοτε μαζί του τα γυαλιά της ποίησης, αλλά τα φόραγε κάπως στα δέξια. Μια πάνω το κεφάλι, μια στο λαιμό, μια στην κολότσεπη. Το μόνο που του είπα είναι ότι πρέπει να τα βάλει μπροστά από τα μάτια. Και τότε έγινε κάτι ασυνήθιστο που γίνεται όμως πάντα όταν γεννιέται ένας ποιητής. Τα πήρε στο χέρι, τα γυαλιά, και μαζί με τα μάτια του τα πέταξε κάτω και τα πάτησε. Το θαύμα λοιπόν είχε γίνει. Στην εποχή των 8 δευτερολέπτων, τόσο λέμε μπορείς να κρατήσεις την προσοχή των εφήβων, στον πολιτισμό του Χρυσόψαρου, ο Εμμανουήλ μεταμοσχεύει, και εδώ υπάρχει κάτι το λανθινικό, εγκέφαλο ελέφαντα. Η ποίησή του μεγεθύνει και συμπυκνώνει την ίδια στιγμή. Αποκαλύπτει ενώ αποκρύπτει. Ξεκουφαίνει καθώς αποσιωπεί και ακολουθεί πιστά το βέλος του χρόνου πριν το πιάσει στον αέρα και το σπάσει στη μέση. Είναι ατελής, καθώς η αληθινή ποίηση ολοκληρώνεται αναγκαστικά με κομμάτια του αναγνώστη. Δεν σκοπεύω όμως να τη θέσω επί της φιλολογικής κλίνης, καθώς δεν διαθέτω τέτοια άλλωστε. Απλά θα παραθέσω κάποια ερωτήματα που μου γέννησε η ανάγνωση του βιβλίου. Είναι το θαύμα έμπιστο? Όσο το κοιτάς, όλο και μαυρίζει. Σκοτώνεται η φασαρία. Η σκλαβιά είναι μόνο για τους πεθαμένους. Σπάει το άνευ σε κομμάτια. Αν βγάλεις τη διαδρομή, μένει μια λάμπα φορείου. Κάνει δροσιά κάτω από την πίστη. Μπορείς να ρίξεις κάποιον ενώ είναι ήδη κάτω. Ολοκαύτωμα ερωτήσεων. Αφήστε με, έχω πονοκέφαλο. Μια τελευταία προειδοποίηση, όπως λέει και ο Στίκας, που σε έφερε ως εδώ, δεν έχει μέσα το θαύμα, είναι λευκό και φαίνεται σαν κόκκινο. Προχωρούμε τώρα στη συνέχεια στην ανάγνωση διαφόρων ποιημάτων. Από το πρώτο χέρος των ποιημάτων του, που το επιγράφει Μανώλης Γέννηση, «Άγνωστος άνεμος» ο τίτλος. Αν η ζωή ήταν ένα σύννεφο, θα χυμάτιζε στο απέραντο γαλάζιο. Αν το σύννεφο ήταν μια ζωή, θα περιπλανιόταν χαμένο στο ατέλειο το γκρίζο. Αυτό το γκρίζο, όσο το κοιτάς, όλο και μαυρίζει. Το δεύτερο ποίημα έχει τον τίτλο «Υποχρεώσεις». Οι οτοασπίδες για αυτούς, τους κουφούς. Η μάσκα ύπνου για αυτούς, τους τυφλούς. Το φήμοτρο για αυτούς, τους άφθονους. Ίσως και τους χορτάτους. Η σκλαβιά για τους πεθαμένους.
ποίημα το επιγράφει με τον τίτλο «Τροφικές αλληλουχίες». Τροφή η πίκρα μπροστά σε ένα πηγάδι. Διωγμός η νύστα σε μια λάμψη στο σκοτάδι. Η τροφή στη ζωή ένα κυκλάμενο, ο διωγμός στη φωνή ένα δάκρυ. Και το μάτι να έχει γίνει κόκκινο από την πίκρα και την νύστα σαν ένα βράδυ επώδυνο. Τι συνέχεια θα κάνει η ομιλία του κύριου Πανατολάκη. Μήπως ακούγομαι και χωρίς μικρόφωνο. Για χαρά, ας μην το χρησιμοποιήσουμε τώρα. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που γνωρίζω τον κύριο Καστρινάκη, για τον οποίο μου είχε μιλήσει πάρα πολύ ο Μάνος από τις πρώτες συναντήσεις. Αλλά αυτές οι συναντήσεις είναι το σημαντικό σε σχέση. Μιλάω χωρίς κείμενο, χωρίς τίποτα και δεν είναι ομιλία. Είναι μια παρέμβαση με πολύ αγάπη για τον Εμμανουήλ Μανώλη Μάνο. Δεν ξέρω πώς θα τον λέω πλέον, ωστόσο προτιμά το Εμμανουήλ. Λοιπόν, είμαι καθηγητής γαλλικών στο 4ο Λύκειο, αλλά ωστόσο δεν έχω κάνει μάθημα ποτέ στο Μανώλη, στον Εμμανουήλ. Λοιπόν, συμβαίνει να είσαι γερμανόφωνος. Ναι, μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, παρόλα αυτά, τα 3 τελευταία χρόνια, τα 2 να πω για να είμαστε σίγουροι, κάποιες στιγμές στα κενά μου, ένα παιδί κάποια στιγμή με πλησίασε, ένας μαθητής μας, και ξεκίνησε να μου μιλάει για ποίηση. Η έκπληξή μου, βέβαια, η γνωριμία δεν έγινε ακριβώς έτσι, έγινε μέσω μιας συναδέλφης σας, η οποία μου είπε: υπάρχει ένα παιδί το οποίο γράφει και τα λοιπά, μήπως κάποια στιγμή να μιλήσετε και να σου δείξει και ποίηματα και τα λοιπά. Από τότε, εδώ και 2 χρόνια λοιπόν, στα κενά μου, είμαι συγκεκριμένες μέρες στο σχολείο, συμπληρώνω και σε άλλο σχολείο μάθημα, στα κενά μου ο Μανώλης, ο Μάνος, δεν ξέρω να αποφασίσω εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, ο Μάνος εμφανίζεται με ένα τετράδιο. Ένα τετράδιο μικρό σπιράλ μαύρο, έρχεται, καθόμαστε σε μια γωνιά του σχολείου δίπλα στα παρτέρια, κάπως είμαστε αποκομμένοι και ξεκινάμε κουβέντες, συζητήσεις. Όλα αυτά μπορεί να είναι από κάτι απλό καθημερινό για να καταλήξουμε πάντα στην ποίηση. Μεγάλη ιστορία η ποίηση. Μεγάλη ιστορία το ότι ο Μάνος είναι τόσων χρονών και γράφει ποίηματα και εξέδωσε ποιητικό βιβλίο. Σε μια εποχή που θα ήταν το πιο εύκολο και το πιο προσιτό να δημοσιεύσει στο διαδίκτυο, να σας το πω έτσι, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Νομίζω ότι αυτό που τόλμησε είναι παρακινδυνευμένο. Έχει ένα ρίσκο και για την ηλικία του και για αυτό που καταθέτει. Χάρηκα ωστόσο. Χάρηκα για πάρα πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση και συγγνώμη κύριε Καστρινάκη, θα επιμείνω ότι με τον προπονητή του είχε μια τέτοια σχέση πέρα από την όποια άθληση σώματος. Εδώ υπάρχει και μια άθληση πνεύματος. Υπάρχουν καταβολές, υπάρχουν διασυνδέσεις. Ο Μάνος ξαφνικά μου μιλούσε για νεότερους ποιητές που μου έκανε εντύπωση ότι τους γνώριζε ένα παιδί 16-17 χρονών. Ακούσατε προηγουμένως τον κύριο Καστρινάκη να σας μιλάει για τον Γιάννη του Στίκα. Ήταν πολλά πράγματα τα οποία περνούσαν μέσα από τα λόγια του Μάνου. Όμως αυτό που θέλω να σας πω είναι στην ουσία ένα πράγμα. Ότι αυτές οι συναντήσεις μου με τον Μάνο, αυτά τα ραντεβού μας εκεί κάθε φορά που είχα κενό, είχαν μια ιδιαιτερότητα και μια γοητεία στο πώς ένα νέο παιδί ξεκινάει να ανακαλύπτει πράγματα και να προσπαθεί μέσα από τις λέξεις να εκφραστεί και να εκφράσει πράγματα που τον απασχολούν, που τον πικραίνουν, που τον ζωντανεύουν, που τον χαροποιούν. Δεν ξέρω, είναι πολύ νωρίς για το Μάνο να πούμε πράγματα και πού μπορούν να οδηγήσουν. Χαιρόμουν κάθε φορά τη σκέψη του πως έκανε ανατροπές. Είναι κάτι άλλωστε που τον χαρακτηρίζει στην ποίησή του. Άλλωστε οι ανατροπές και οι παρεκβάσεις είναι ένα χαρακτηριστικό γενικότερα της τελευταίας πολύ σύγχρονης μας ποίησης μετά από τη δεκαετία του 90 και μετά. Ακολουθούσε, διάβαζε. Όσο μπορούσα,
τον προμήθευα ή τον οθούσα στο να διαβάσει πράγματα και να δει πράγματα με άλλα μάτια, με άλλο τρόπο. Αυτό δεν κάνει η ποίηση. Διαβάζει τον κόσμο με μια άλλη ματιά. Ανατρέπει πράγματα, βρίσκει στιγμές. Και δεν σημαίνει ότι πάντοτε όταν διαβάζουμε ένα ποίημα ότι όλοι μας ταυτιζόμαστε. Όπως επίσης κάτι που ο Μάνος έχει αρχίσει να το καταλαβαίνει πολύ καλά, διαβάζουμε τελείως διαφορετικά ένα ποίημα όταν είμαστε μόνοι μας σε ένα βιβλίο και αλλιώς το αντιλαμβανόμαστε όταν το ακούμε από κάποιον άλλον, όπως αλλιώς το εκλαμβάνουμε μετά από 5 χρόνια όταν το ξαναδιαβάζουμε. Αυτή είναι και η μεγάλη για μένα γοητεία της ποίησης. Ο Μάνος λοιπόν νιώθω ότι απλώς στήριζα και οθούσα με τον τρόπο μου αυτό που είχε μέσα του. Για μένα ήταν κάτι πολύ γοητευτικό που απέκτησε μάλιστα τη διαδικασία μιας συνήθειας. Δηλαδή, κάτι μου έλειπε κάθε Τρίτη ή Πέμπτη, δεν ξέρω ποιες μέρες ήταν πέρυσι, που δεν είχα μαζί μου το Μάνο ή αν ο Μάνος ξαφνικά δεν εμφανισόταν με το τετραδιάκι του. Είναι πολύ παρήγορα όλα αυτά τα πράγματα, που να νιώθεις ότι ένας νέος άνθρωπος αφιερώνεται σε κάτι που μάλιστα θα μπορούσα να πω ότι δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Είναι άχθος η ποίηση, που βαλάει βάρος. Δεν είναι πράγματα τα οποία μπορείς να τα παίρνεις έτσι, γράφω στιχάκια. Και ο Μάνος φαίνεται ότι δεν θέλει να γράψει στιχάκια. Ακολουθεί έναν δρόμο ο οποίος δεν είναι ευχάριστος. Το λέω αυτό με πλήρη επίγνωση. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να έχει συνέχεια, δεν θα πρέπει να έχει εμφάνιση, δεν θα πρέπει να έχει. Χάρηκα επίσης όταν έφτασε στο βιβλίο και μου το έδειξε ότι ακολούθησε μια μεγάλη συμβουλή και νομίζω ότι θα την ακολουθήσει και από εδώ και πέρα, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Ότι δηλαδή στην ποίηση χρειάζεται ταπεινότητα. Χρειάζεται μετρημένα βήματα και λόγια. Επέλεξε πράγματα και κατέθεσε ένα κουκούτσι από αυτά που έχει γράψει. Γιατί έχει γράψει πολλά. Αν ξεκινάει με αυτή την κατάθεση, μαζεύοντας και ξεκαθαρίζοντας, αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Υπάρχει πιθανότητα, δεν το λέω με καμία τέτοια πρόθεση, ο Μάνος θα σταματήσει μεθαύριο να γράφει ποίηματα. Ίσως να βρει έναν άλλον δρόμο. Ίσως στην τέχνη, πάλι στην τέχνη, αλλά κάπου αλλού. Λέω, υποθέτω. Δηλαδή ήταν κάτι που δεν θα ήταν ούτε πρωτοφανέρωτο, ούτε για πρώτη φορά συμβαίνει. Εγώ σου εύχομαι να συνεχίσεις, σου εύχομαι να καταλαβαίνεις από τώρα το άκθος αυτό που είπα της ποίησης και σου εύχομαι να βρίσκεις δρόμους να συνομιλείς. Δεν γράφουμε ποίηματα για μας μόνο. Αν γράφουμε ποίηματα για μας, τα κρατάμε στο τετράδιό μας, στο ημερολόγιό μας, στο σπίτι μας. Από τη στιγμή που εκτέθηκες Μάνο, νομίζω ότι αυτό είναι ένα βήμα που πλέον σε εκθέτει και σε περισσότερα πράγματα. Αυτό που περιμένεις είναι μια επικοινωνία. Και αυτή είναι η επιθυμία του ποιητή, εντός ή εκτός εισαγωγικών, να επικοινωνήσει, να συνομιλήσει. Αυτά που γράφει να πούν στη ψυχή και στην καρδούλα του κάποιου άλλου πράγματα με τον δικό του τρόπο, με την δική του συνέχεια. Εγώ τον ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη του. Ξαναλέω ότι για μένα εξακολουθεί ακόμα και τώρα, όπως έγινε και σήμερα, την 4η ώρα στο σχολείο. Είχαμε ξανά τη συνάντησή μας και μου έδωσε μάλιστα και μια αφορμή. Ο Μάνος σήμερα έγραψε κάτι. Δεν ξέρω αν θεωρείς ότι είναι η κατάλληλη στιγμή, αλλά εδώ θα ήθελα να το συνδέσω μαζί μου. Ναι. Ο Μάνος σήμερα ήρθε και μου είπε ότι σκεφτόμουν, τελειώνοντας το τετραδιάκι μου και αυτά που γράφω, να γράψω μια τελευταία σελίδα για το τι έκανα μέσα σε αυτό το χρόνο, μέσα σε αυτές τις σελίδες ενός τετραδίου, με αυτό που κατέθεσα, τι συνέβη. Και μου διάβασε τι έγραψε. Εντάξει, να το παραδεχτώ, μου το διάβασε στο κινητό, γιατί γράφει στο κινητό. Και αυτό θα κάνω και τώρα. Ακριβώς. Και θέλω να το ακούσετε τι έγραψε. Σαν έναν απολογισμό
ίσως να μην βγαίνει τυχαία μάλλον, θέλω να σου πω δηλαδή ότι σήμερα παρουσιάζει στο πρώτο σου βιβλίο, καταθέτεις την καρδούλα σου εδώ πέρα, εκτίθεσαι, κάτι πολύ για μένα ιδιαίτερο και σημαντικό, οπότε βγήκε με τους δικούς του τρόπους κάτι που θέλουν να το ακούσουν. Το εξής ποίημα ονομάζεται «Του παιδιού τα παραμύθια». Ίσως η προσπάθεια να ξαναβρεις τα αισθήματα του παρελθόντος να είναι δυσκολότερη τελικά, γιατί ο άνεμος που φυσούσε πέρασε. Οι στάλες που έβρεξε στέγνωσε. Η μαργαρίτα που μάλισες πατήθηκε ξανά και ξανά. Ο δρόμος που περπατούσες λιάνθηκε από άλλους αισθηματίες. Και εσύ εκεί ακόμα να ψάχνεις τι είσαι, με λυμμένα τα κορδόνια στο ένα παπούτσι, προχωράς κουτσένοντας. Εγώ κλείνοντας θα του ευχηθώ να συνεχίσει κουτσένοντας. Αυτό είναι το νόημα. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια θα κάνουμε μία αφήγηση 3 ποιημάτων από τον ίδιο, από το σκέλος του βιβλίου Πάσχα, το δεύτερο κομμάτι του βιβλίου. Το πρώτο ποίημα ονομάζεται «Το στενοσόκακο». Απλώνεις το χέρι και κάνεις οτοστόπ στο σοκάκι που ίσα ίσα διασχίζεις μόνος. Η υπομονή μεγαλύτερη της θέλεις. Σαν τους πιστούς στο Πάσχα που αναμένουν το Άγιο Φως. Πιάσε το Άγιο Φως, σπάστο σε κομμάτια, πέτα το φως και κράτα την λάξη. Αν δεν είμαι κατανοητός, ίσως περιμένεις ακόμα με οτοστόπ. Το δεύτερο ποίημα ονομάζεται «Αντιθετισμοί». Η εικόνα του φωτός, το τέλος του περάσματος. Η αίσθηση του φωτός, το πέρασμα. Βλέποντάς το, τυφλώνεσαι. Νιώθοντάς το, αναισθητοποιείσαι. Όσο μικρό κι αν είναι, όσο μεγάλο, αν βγάλεις το φως, μένει ένα απροόριστο πέρασμα. Όσο σκοτεινό κι αν είναι, όσο λαμπερό, αν βγάλεις την διαδρομή, μένει μία λάμπα φθορή. Το τρίτο ποίημα ονομάζεται «Αληθώς Ανέστη». Είχα ξεχάσει ότι με έριχναν, ενώ ήμουν ήδη κάτω. Αυτό το άσπρο που κάμισο πέρασε από δίπλα και άφησε πάνω μου μια ζεστασιά. Με ξέχασε πίσω και με θυμήθηκε το μαύρο σακάκι. Περνώντας δίπλα μου με σκότωνε με έναν ζεστό τρόπο, το κρύο. Τώρα θυμήθηκα. Ζητούσα να με σηκώσουν, ενώ ήμουν ήδη όρθιος. Στη συνέχεια θα κάνει ομιλία του κύριου Μουτατσάκη. Ουσιαστικά δεν πρόκειται για ομιλία, ο κύριος ομιλητής είναι ο Μανώλης βέβαια. Εμείς είμαστε παρουσιαστές του παρουσιαστή του βιβλίου του. Από την πλευρά μου, θερμές ευχαριστίες προς το Πολύκεντρο Δήμο Ηρακλείου για την φιλοξενία στην αίθουσα αυτή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Μανώλη, ο οποίος με συμπεριέλαβε μεταξύ των παρουσιαστών. Και βέβαια, το τρίτο δεν είναι ακριβώς ευχαριστία, είναι δήλωση της δικής μου ευχαρίστησης που συγκαταλέγομαι μεταξύ δύο πολύ σημαντικών προσώπων. Τον κύριο Καστρινάκη τον γνώρισα πριν από λίγο, τον προπονητή του, ένας πολύ αξιόλογος άνθρωπος που βοήθησε πάρα πολύ τον Μανώλη σε αυτό το εγχείρημα. Με τον κύριο Αντώνιο Παραδονάκη, μέσα συνάδελφο στο σχολείο, ένας εξαιρετικός συνάδελφος και πολύ αγαπητός σε όλους μας για το ταλέντο του, το καλλιτεχνικό, το θεατρικό και για την ευγένεια του χαρακτήρα του. Και είναι πραγματικά κόσμημα για το σύλλογο του σχολείου μας, ο κύριος Αντώνης. Από την άλλη πλευρά, τώρα πέρα από αυτό που είπα πιο πριν, ότι δεν θα είναι ακριβώς ομιλία, είχαμε συζητήσει και με τον Μανώλη να δούμε τι ακριβώς είναι αυτά τα οποία θα πούμε, αφού ο ίδιος θα είναι ο κύριος παρουσιαστής του βιβλίου του. Οπότε σκέφτηκα να πω κάποια πράγματα σχετικά με τη γνωριμία μου με τον Μανώλη. Βέβαια και σε αυτό ο ίδιος, λόγω της εγνότητος του χαρακτήρα του, δεν ήθελε να πω πάρα πολλά πράγματα. Τον Μανώλη το γνωρίζω 3 χρόνια, του έκανα μάθημα αρχαία ελληνικά και φιλοσοφία στην πρώτη και δευτέρα του Λυκείου. Είχε πάντα πολύ μεγάλη έφεση και ενδιαφέρον, με ερωτήσεις, απορίες,
έντονους προβληματισμούς, κάτι το οποίο δεν έχουμε συνηθίσει να το βλέπουμε πολύ συχνά στους μαθητές μας αυτών των ηλικιών. Ανησυχία για τα προβλήματα, για οτιδήποτε συμβαίνει γύρω που μπορεί στον καθένα να περνά παρατήρητο. Ο Μανώλης το έβλεπε από μία οπτική γωνία διαφορετική, προσπαθούσε πάντα να του δώσει μια ιδιαίτερη διάσταση, ουσιαστικά αυτό το ειδικό, το μερικό, το καθημερινό που βλέπουμε όλη την ώρα, προσπαθούσε πάντα να το αναγάγει σε κάτι γενικότερο, κάτι ευρύτερο, να του δώσει ένα καθολικότερο χαρακτήρα. Για να το πούμε δηλαδή φιλολογικά, ουσιαστικά αυτό που λέμε σοκρατική επαγωγή, πώς μπορούμε από τη σύνοψη πολλών ειδικών στοιχείων ή πραγμάτων, αν μπορούμε να εξαγάγουμε κάτι που θα έχει μια γενικότερη, μια καθολικότερη ισχύ. Και αυτό πάντα το έκανε, ήταν ένα πολύ κοφτερό μυαλό. Και από την άλλη πλευρά, είναι ένα παιδί με ήθος, με αρχές, ευγένεια, σεμνότητα, το είπαμε και πιο πριν. Στοιχεία βέβαια τα οποία δεν είναι καθόλου τυχαία που γνωρίζουμε όλοι, διότι όλα αυτά ξεκινούν από την οικογένεια, από τους γονείς, οι οποίοι τον έχουν πρικήσει με όλα αυτά τα στοιχεία που αναφέραμε πιο πριν. Και γι' αυτό πρέπει να είναι περήφανη η οικογένειά του για τον Μανώλη. Και από την άλλη πλευρά, κάτι που όχι πιο πριν, ίσως φανεί αστείο, εγώ βέβαια ως Μανώλη τον έλεγα βέβαια πάντα. Τώρα πριν από λίγες μέρες ο ίδιος μου είπε ότι το ηχείο του περιβάλλον Μανουήλ. Το ίδιο μου είπε η μητέρα του πιο πριν. Ο κύριος Αντώνης το λέει μάλλον, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, εγώ τον έλεγα πάντα Μανώλη. Άρα βλέπουμε παίζαμε με τρία ονόματα. Πάντως πρόκειται για ένα και το αυτό πρόσωπο, ο ίδιος που βλέπετε εδώ μπροστά είναι. Τώρα είναι η αμφισημία της ποίησης, μπορούμε να πούμε ότι είναι αυτό, είναι μέσα σε ένα ποίημα που το διαβάζει κανείς από διάφορες οπτικές γωνίες και τελικά μπορεί να είναι αμφίσιμο και αλλιώς το βλέπει ο ένας, αλλιώς το καταλαβαίνει ο άλλος. Ας πούμε, μέσα στα πλαίσια της ποιητικής δωρεδιάς, ότι θα μπορούσε να υποθεί και κάτι τέτοιο. Από την άλλη πλευρά, κάτι άλλο που ήθελα να πω εγώ από την πλευρά μου είναι σε σχέση με τον τίτλο της ποιητικής του συλλογής, «Έμπιστο θαύμα», που είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Θα καταθέσω δύο-τρεις σκέψεις δικές μου, προσωπικές, υποκειμενικές. Εξάλλου ο καθένας μπορεί να κάνει τις αναλογές του, τις ερμηνείες του. Έτσι. Καταρχάς, η λέξη θαύμα είναι αυτό το οποίο είναι άξιον απορίας. Θαυμάζω, απορώ. Από την απορία ξέρουμε ότι ξεκίνησε η φιλοσοφία. Και το συνδέσιο και η φιλοσοφία ήταν τα αγαπημένα μαθήματα του Μανώλη πάντα. Και ο ίδιος ο Αριστοτέλης είχε πει δια το θαυμάζουν, λέει, οι άνθρωποι ήρξαν το φιλοσοφήν. Όταν δεν ξέρει καθένα να εξηγήσει κάτι, πού οφείλεται τούτο, εκείνο ή το άλλο, υποβάλλει στις σκέψεις. Διατυπώνει απορίες. Αυτό που λέμε απορία. Δεν ξέρω πού να βρω διέξοδο, πού να βρω ένα δρόμο, ένα πέρασμα για να περάσω, να προχωρήσω και να μπορώ να δώσω κάποιες εξηγήσεις. Και από τη φιλοσοφία ξεκίνησε γενικότερα η επιστήμη, η γνώση, όλη από εκεί. Από το θαυμάζει και τις απορίες του κάθε ανθρώπου. Από την άλλη πλευρά, τι θα μπορούσε να είναι θαύμα, τι ερμηνεία θα μπορούσε να δώσει καθένας σε αυτό. Τι είναι δηλαδή, είναι η ίδια η ζωή, οτιδήποτε βλέπουμε γύρω μας, εμείς οι ίδιοι, ο εαυτός μας είναι, ο άλλος που βλέπουμε είναι το θαύμα, ό,τι έχει να κάνει με τα συναισθήματα, ό,τι έχει να κάνει με την ποίηση, γιατί και η ίδια η ποίηση βέβαια δεν είναι ένα θαύμα και η ίδια η ποίηση. Επομένως, πάρα πολλές ερμηνείες μπορεί να δώσει κανείς και βέβαια στην ποίηση, όπως ξέραμε όλοι, δεν υπάρχει κάτι σωστό ή κάτι λανθασμένο, δεν είναι δρόμοι ποτέ μονοσήμαντοι, αλλά υπάρχουν διάφορες οπτικές γωνίες υπό τις οποίες μπορεί κάποιος να αντικρίσει ένα συγκεκριμένο σημείο ή κάτι άλλο. Και βέβαια, οπωσδήποτε δεν πρέπει να μείνει ασχολίαστο αυτό το έμπιστο. Βέβαια, και ο ίδιος ο Μανώλης θα μπορούσε να μας δώσει τις ερμηνείες του, αλλά σας είπα κάποιες σκέψεις δικές μου, δηλαδή καταθέτω, διότι σε ένα θαύμα ο άνθρωπος όταν καθίσταται αδύναμος να το εξηγήσει, πρέπει να διέλθει κάποιους δρόμους, να σκεφτεί κάποιες διεξόδους, πώς θα μπορέσει να δώσει δηλαδή κάποιες συγκεκριμένες ερμηνείες. Και βέβαια η πρώτη ερμηνεία που έρχεται σε όλους μας είναι πάντα το ανθρώπινο μυαλό, η λογική. Κάτι που δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε, διαβάζουμε περισσότερο, μελετούμε, προχωρούμε. Εξάλλου έτσι εξελίχθηκε, όπως είπαμε, η γνώση, η επιστήμη. Οπότε αυτή έρχεται δηλαδή η γνώση και η επιστήμη να δώσει τις απαντήσεις της σε όλα αυτά τα οποία φαίνονται εξ αρχής ανεξήγητα. Εξάλλου πάρα πολλά που δεν μπορούσαν οι πρώτοι άνθρωποι να εξηγήσουν, και τα εξήγησαν αργότερα, καθώς προχώρησαν οι γνώσεις οι επιστημονικές. Ωστόσο, βέβαια,
Το θέμα είναι μέχρι ποιο σημείο μπορούμε να φτάσουμε. Δηλαδή, όταν πάμε να δώσουμε εξηγήσεις σε θέματα που μπορεί να μην εμπίπτουν στα όρια της λογικής. Δηλαδή, υπάρχει ψυχή, για παράδειγμα, υπάρχει Θεός, υπάρχει άλλη ζωή. Πέρα από αυτό που ζούμε, υπάρχει κάτι άλλο. Τι απαντήσεις έχει δώσει σε αυτού του τύπου τα θαύματα, δηλαδή η ίδια η λογική, η ίδια η επιστημονική ερμηνεία. Πολλές φορές καθίσταται ανίσχυρη, αδύναμη να δώσει τις εξηγήσεις της. Ή δίνει κάποιες εξηγήσεις και από εκεί και πέρα σηκώνει τα χέρια ψηλά, οπότε χρειαζόμαστε έναν άλλο παράγοντα να παρισφρήσει για να μπορέσει να δώσει μια κάποια εξήγηση. Και αυτός ο παράγοντας θα μπορούσε να είναι η ίδια η πίστη. Αυτός είναι ο παράγοντας που έρχεται δηλαδή να δώσει κάποιες εξηγήσεις, εκεί που η ίδια η λογική αδυνατεί να το κάνει. Οπότε αυτό το θαύμα που περιγράψαμε πιο πριν, συνυφασμένο τώρα με την πίστη, έτσι γίνεται έμπιστο. Αυτός ο τίτλος που βλέπουμε στο βιβλίο, δηλαδή του Μανουέλ. Οπότε σε αυτό το έμπιστο θαύμα θεωρώ ότι μας ξεναγεί ο ποιητής μας στο βιβλίο αυτό. Θα δούμε και την ομιλία του παρακάτω. Και όποιος το διαβάσει, θεωρώ πως είναι μια περιπλάνηση σε αυτό το θαύμα, όπως το ονομάζει ο ίδιος ο ομιλητής. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε να συνεχίσει το ίδιο και ισανότερα και ακόμη καλύτερα σε οτιδήποτε έχετε. Καλή επιτυχία. Πριν διαβάσω κάποια ποίηματα του Μανώλη, θα ήθελα να πω κάτι. Η ενασχόλησή του με επιστήμες, με τη φυσική, κάποια ποίηματα που ακούσατε και κάποιο με τον Ευκλήδη, με τον Αϊνστάιν, της φιλοσοφίας, ήταν κάτι που πραγματικά έκανε ενδιαφέρον το θέμα των συζητήσεών μας αρκετές φορές, ότι ο Μανώλης έπαιρνε αφορμές από πράγματα τα οποία μπορεί να έχουν και από καθαρά ορθολογικές επιστήμες και τι αυτό μπορούσε να έχει αντίκρισμα. Ερμήνευσες με ένα πάρα πολύ, έκανες μια πολύ όμορφη προσέγγιση. Ευχαριστούμε για τη φιλοσοφική προσέγγιση και ευχαριστούμε για ένα μικρό μάθημα, απλό και πολύ κατανοητό στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τη φιλοσοφία, τη σκέψη, αλλά και τη λογική και τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε πράγματα. Λοιπόν, θα δώσω ένα παράδειγμα και το ήθελα εξ αρχής. Στο βιβλίο του Μανώλης, θέλω να σας πω, πρώτα ήθελα να πω αυτό με τον Αϊνστάιν, με τον Ευκλήδη, με τη φυσική, με τα μαθηματικά, με την φιλοσοφία, τις αφορμές που παίρνει για να μπει σε σκέψη και να το καταθέσει σε ποιητικό λόγο. Και επίσης κάτι το οποίο θέλω να ακούσετε για τον τρόπο της γραφής του, έχει στην πρώτη σελίδα, στην εισαγωγική σελίδα του βιβλίου του, μια προμετωπίδα. Τρεις στίχους, τους οποίους τους βάζει εισαγωγή πριν ξεκινήσει το κυρίως μέρος του έργου. Λέει, κατάπια τον πάγο της καρδιάς μου και ζεστάθηκα. Θα ήθελα να κάνετε μια μικρή δοκιμή. Αλλάξτε μαζί μου το μου σε σου και πείτε μου τι καταλαβαίνετε. Κατάπια τον πάγο της καρδιάς σου και ζεστάθηκα. Καταλαβαίνετε ότι με μια μικρή αλλαγή της αντωνυμία από το μου στο σου μπορούμε να καταλάβουμε τελείως διαφορετικά πράγματα. Ο Μανώλης, αυτό θέλω να καταλήξω, ο Μάνος, ο Εμμανουήλ, είναι αρκετά συχνά αυτοαναφορικός. Επεξεργάζεται πράγματα μέσα από τη δική του ψυχοσύνθεση, τη δική του τρόπο. Εγώ το βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό, ότι εκεί που θα περίμενα, πολύ λογικά για μένα, το κατάπια τον πάγο της καρδιάς σου και ξαφνικά ζεστάθηκα, ο Μάνος γράφει κατάπια τον πάγο της καρδιάς μου. Και από αυτό τον πάγο, εγώ άρχισα να νιώθω τη ζέστη και τον τρόπο να αντιμετωπίσω τα πράγματα. Μια προσέγγιση. Ελπίζω να μην πέφτω πολύ έξω, αλλά ήταν πολύ υποκειμενική και δική. Αυτό. Θες να διαβάσω. Πάμε, να διαβάσω. Πού είμαστε. Εδώ. Ευκλήδια ζωή. Ασύμπτωτες ζωές με εφαπτώμενες ιδέες.
Η μια σβήνει την άλλη, ύστερα αλληλοσυμπληρώνονται αντιστρόφως ανάλογα, σαν ένα ολοκαύτωμα αριθμών. Μαθηματική νομίζω πρέπει. Περισσότερο να πούνε. Τυφλό ξημέρωμα. Όλη η μέρα σκοτεινή, σαν να ζεις 2 νύχτες επαναλαμβανόμενες. Έχει πάει 4:45, έλεγα. Αύριο πρωινό ξύπνημα που θα νηστάξει για πάντα. Μόνο του αυτοκτονικό, όμως σουρεαλιστικό, είναι 4:45 το απόγευμα. Λοιπόν, και με κάποιο άλλο είχες δώσει, εσύ δείξε μου. Ποιο είναι? Ήσυχες αρχές. Επιλογή. Το μονοπάτι της υπομονής. Απέτησή του, η σιωπή. Σύντομα μπροστά το μεγαλύτερο πέρασμα, υπομονή. Ο κόσμος δεν μεγαλώνει, μαζί και τα μονοπάτια. Εσύ μικραίνεις και ξαφνικά ο εγωισμός σου χωράει στον ισθμό της Κορίνθου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Καστινάκη, τον κύριο Περαντονάκη και τον κύριο Μουνατσάκη για την προθυμία τους να παρευρεθούν σήμερα και να μιλήσουν για το έμπιστο θαύμα. Η βοήθειά τους όμως δεν είναι μόνο αυτή που πρόσφεραν σήμερα. Χωρίς αυτούς, το βιβλίο ποτέ δεν θα είχε υπάρξει. Τους ευχαριστώ πολύ που πρόσθεσαν στη ζωή μου το πιο ποιητικό της κομμάτι. Αυτό το κομμάτι λοιπόν δημιούργησε το παρόν βιβλίο, το οποίο δεν θα περιέγραφα μόνο ως μια ποιητική συλλογή. Από τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζεται το ίδιο μπροστά σας, στις βιβλιοθήκες σας και όπου αλλού μπορεί να βρεθεί, φαίνεται σαν ένα τετράδιο. Και ναι, κατά κάποιο τρόπο αυτό είναι. Ένα τετράδιο γεμάτο με σκέψεις. Το εξώφυλλο από την άλλη προσπαθεί να δώσει την αίσθηση της ζωφερής καθημερινότητας. Όταν όμως ανοίξεις την πρώτη σελίδα, κλείνεις από πίσω σου την πόρτα αυτή και μπαίνεις μέσα στο απέραντο ίσως φωτεινό τοπίο της ποίησης. Ανοίγοντας την ποιητική συλλογή, ο αναγνώστης συναντάει 3 σκέλη ή στάδια. Το πρώτο σκέλος είναι η γέννηση. Μία νέα φλόγα γεννιέται στον κόσμο της ποίησης. Ο όρος ποίηση στη ζωή κάποιου δεν έρχεται, αλλά γεννιέται. Η γέννηση αυτή, αντιθέτως με τη βιολογική, είναι εύκολη επιφανειακά. Ο καθένας ποιεί κάτι καθημερινά. Έτσι και εγώ συνέταξα τα γενετής ποίηματά μου στο πρώτο στάδιο, το πιο ανυποψίαστο. Όλοι έχουμε διαφορετικά ερεθίσματα. Όμως το δικό μου, σε αυτόν τον αιώνιο τοκετό, το οποίο έφερε έπειτα τη γέννηση, ήταν το αντίκρισμα των αδιάφορων στο άκουσμα της καμπάνας της Εκκλησίας. Το δεύτερο σκέλος είναι το Πάσχα ή το πέρασμα, όπως μου είχε πει ο κύριος Καστινάκης. Ένα πέρασμα με άπειρους προορισμούς, από το σώμα στην ψυχή, από το νου στην καρδιά, από τη γη στον ουρανό, από το θάνατο στη ζωή, από την απόγνωση στην ελπίδα, από το σκοτάδι στο φως. Αυτό που ακολούθησα εγώ είχε ένα φως στο τέλος, όχι όμως μία λάμπα φθορείου, όπως αναφέρεται στο ποίημα Αντιθετισμοί. Το φως έμοιαζε με μία ιδέα μακρινή. Ήταν τόσο φωτεινό που με παρέσυρε σε έναν δρόμο πρωτόγνωρο και συνάμα τελεαστικό. Ακολουθώντας λοιπόν αυτό το πέρασμα, βγήκα στον δρόμο της ανάβασης, το τρίτο σκέλος του βιβλίου. Μια πλατωνική ανάβαση για την αναζήτηση του φωτός, που ποθεί κάθε ανθρώπινη ψυχή. Το εγχείρημα βέβαια αυτό είναι δύσκολο. Γιατί αυτό το φως, ποιος ξέρει τι καινούργια πράγματα θα δείξει, όπως είπε και ο ποιητής. Έτσι, χωρίς δισταγμό, επεχείρησα μία πορεία για την ανάβαση. ανάβαση σε αυτόν τον Γολγοθά της ποίησης.
Τώρα θα ακολουθήσει η αφήγηση 3 ποιημάτων από διάφορα σχέδια από τον κύριο Καστινάκη. Ζωφερή καταιγίδα. Στην πιο αβάσταχτη στιγμή, ο χρόνος αποκτά την ίδια μορφή με τη σκέψη που ξαναγυρνά. Όταν σπάσει το τιμόνι και δεν αντέξεις το στρίμωγμα, τότε θα πεταχτούν μεγάλες λέξεις να κρυφτείς από πίσω τους. Κι αν ποτέ βαρύνουν τα βλέφαρά σου, θα ξεκινηθεί μια ανελαίτη σκιά, γεννημένη στο σκοτάδι. Ναυτία. Σήκωσε το κεφάλι να προοδεύσεις. Σκύψε το κεφάλι να σεβαστείς. Έχει ευθεία το κεφάλι να περπατά σωστά. Βάλε το κεφάλι να δουλεύει. Κόψε το κεφάλι, σπάσε το κεφάλι. Αφήστε με! Έχω πονοκέφαλο. Εξωσχολική απασχόληση. Ο πόνος προπονητής της ζωής. Η σιωπή, η άσκηση. Αν ο πόνος δεν δράσει, πάρε τα χάπια της σιωπής. Θα σε χτυπούν ανώρημα μέχρι να εγκαινιάσεις την πόρτα της σιωπής. Το φως σε περιμένει πίσω από αυτή την πόρτα, απλά είναι σιωπηλό. Ευχαριστούμε και τον κύριο Καστινάκη. Κάποια τελευταία λόγια από εμένα. Ο δρόμος της ποίησης δύσκολα σε αφήνει να γυρίσεις πίσω. Έτσι λοιπόν, η ανάβαση με προώθησε σε ένα υψηλότερο μέρος, με ενδεχομένως ένα τέλος. Ένα λαμπρό τέλος σε μια σκοτεινή ιστορία. Είπα λοιπόν να κοιτάξω πίσω για να δω τι αφήνω στην άλλη πλευρά του περάσματος. Και κάπως έτσι, από μακριά, είδα ένα έμπιστο θαύμα να μου χτυπά την πόρτα και εγώ το πίστεψα. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Τώρα θα δοθεί χρόνος για ερωτήσεις. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, μπορώ να μιλήσω πολύ δυνατά. Σε ευχαριστώ πολύ, Μανώλη. Αξίζεις και τιμάς στο σχολείο μας. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις καθόλου κάτι από πλευράς από ποιητές, ας πούμε κάτι το οποίο να σε ενέπνευσε κάποτε ως μικρότερος, να έχεις διαβάσει κάτι, λογοτεχνία, ή καθαρά είναι δικά σου βιώματα και ξεκίνησες μόνο με τα δικά σου βιώματα και με την αφορμή, ας πούμε, των καθηγητών σου και ξεκίνησες να γράφεις. Δηλαδή, είχες ποτέ κάποιο πάτημα να πεις ότι αυτός είναι ο τρόπος που με εκφράζει η ποίηση, επειδή έχω διαβάσει ποιητές ή έχω μελετήσει λογοτέχνες και αυτοί βγάζουν κάτι προς τα έξω. Με αυτόν τον τρόπο θέλεις να εκφραστείς ή το θεώρησες ότι η φιλοσοφία θα την αποτυπώσω σε ποίηση? Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω απόλυτα. Ναι. Η αλήθεια είναι πως όταν είχα πρωτοαρχίσει να γράφω ποίηματα, δεν είχα διαβάσει ποτέ μου κάποιο ποιητή. Ναι. Το κίνητρο σε όλο αυτό το έργο που άσκησα και όλα αυτά ήταν η ασκητική του Καζαντζάκη. Στα χαρτιά. Ήθελα μία μέρα να διαβάσω κάτι εξωσχολικό και ρώτησα τη μητέρα μου τι θα μπορούσαμε να έχουμε κάτι έξω από την καθημερινότητα. Και μου πρότεινε την ασκητική του Καζαντζάκη. Και κάπως έτσι ξύπνησε μαγικά να πω όλη αυτή η φλόγα της ποίησης. Άρα από τη φιλοσοφία καθαρά. Να συμπληρώσω κάτι και εγώ. Η ανάγκη του Μανώλη για να δημιουργήσει και όπως το κάνει αυτή τη στιγμή με την ποίηση, προϋπήρξε να γράφει ποίηματα, νομίζω. Ήταν φορές που στις δικές μας συζητήσεις, γιατί υπόθηκε ότι είμαι προπονητής του. Φυσικά και στους χώρους άσκησης και στους χώρους προπόνησης, ο κάθε άνθρωπος πηγαίνει εκεί ολόκληρος. Δεν πηγαίνει ένα μέρος του. Δεν πηγαίνει όπως ούτε οι φιλόλογοι, ούτε οι αρχιφιλολόγοι. Δεν πηγαίνει μόνο ένα κομμάτι μας, πηγαίνουν όλα τα χόμπι μας, όλες οι μας αναστήσεις, πηγαίνουμε σαν ολόκληροι άνθρωποι. Λοιπόν, εκεί στις συζητήσεις που κάναμε με τον Μανώλη, λέω ότι προϋπήρξε η ανάγκη για δημιουργία.
ο Εμμανουήλ μου ερχόταν κάποιες φορές και μου έλεγε δικά του θεωρήματα μαθηματικών. Ήταν τα πρώτα του ποίηματα, τα οποία ήταν μάλλον τύποι μαθηματικών, οι οποίοι είχαν μια λογική συνέχεια, μια μαθηματική λογική του συνεπάγεται. Μετά ένα λογικό άλμα, πρέπει να αποδεχτείς αυτό το λογικό άλμα για να πας. Βέβαια, παρεμπιπτόντως είμαι και προπονητής αλμάτων, οπότε κάναμε μαζί. Κάνουμε άλμα σε λίγο, και τα λογικά άλματα λοιπόν δικαιολογούνται. Αποδεχόσουν το λογικό άλμα και δημιουργούσε ένα ποίημα, ας πούμε, ένα δικό του θεώρημα. Αυτό νομίζω είναι τα. Δεν ξέρω αν τα έχει καταγράψει, αλλά μάλλον είναι τα. Δεν ξέρω αν πρέπει να τα δημοσιεύσει, αλλά νομίζω ότι είναι τα πρώτα του ποίηματα. Δεν ξέρω αν. Πάνω σε αυτό ήθελα να κάνω μια παρέμβαση, να συζητούμε για τα βιβλία που πιθανόν τον ενέπνευσαν. Με τον Μανώλη είχαμε πάρα πολλές συζητήσεις, ειδικά πέρυσι. Φέτος δεν του κάνω μάθημα, όχι φέτος όμως συζητούσαμε κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Θα κάνω αναφορά σε 3 τίτλους βιβλίων, τα οποία είναι εξαιρετικά δύσκολα για ένα παιδί αυτής της ηλικίας. Είναι ενδεικτικά όμως της ωριμότητας με την οποία αντιμετωπίζει τα πράγματα. Την πρώτη φορά μου ζήτησε, λόγω της φιλοσοφίας, να του συστήσω βιβλίο για τους προσοκρατικούς φιλοσόφους. Που οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι είναι αντικείμενο εξαιρετικά δύσκολο, αλλά συνδεόμενο όμως με όλα αυτά τα απλά και καθημερινά που προσπαθούμε να εξηγήσουμε και δεν μπορούμε να δώσουμε λύσεις. Και ο Μανώλης ήθελε να εμβαθύνει πάνω σε αυτό, αναζητώντας πληροφορίες πολύ υψηλότερο επίπεδο σε σχέση με αυτά τα καθημερινά ή αυτά τα λίγα που βλέπαμε στο βιβλίο. Το δεύτερο, εξ αφορμής ενός μαθήματος αρχαίων που είχε παρακολουθήσει, ήταν το Συμπόσιο του Πλάτωνα. Εκεί τώρα λέω, μα σε αυτή την ηλικία και τόσο μικρό θα έχει την ωριμότητα να καταπιαστείς με ένα τόσο μεγάλο και δύσκολο βιβλίο του Πλάτωνα, και όμως ασχολήθηκε και με αυτό. Το τρίτο ήταν αυτό που υπόθηκε πιο πριν, η ασκητική του Καζαντζάκη. Μου λέει, θέλω να διαβάσω την ασκητική. Λέω, συνήθως εγώ δεν την προτείνω σε μαθητές σχολείου, διότι είναι το δυσκολότερο από όλα τα βιβλία του Καζαντζάκη. Όπως είπε και ο κ. Αντώνη προηγουμένως, ότι διαβάζουμε ένα ποίημα και αλλιώς το καταλαβαίνουμε μετά από μια εβδομάδα, αλλιώς μετά από 5 χρόνια, αλλιώς αργότερα. Το ίδιο συμβαίνει με την ασκητική. Ένα βιβλίο πολύ δύσκολο να το καταλάβει ο μαθητής του ηλικίου, και όμως καταπιάστηκε με αυτό το δύσκολο αντικείμενο. Τα ανέφερε τα 3 για να δείξω τις ανησυχίες του και το επίπεδο της ωριμότητας του Μανώλη. Γι' αυτό θεωρώ ότι θα έχει και πολύ μεγάλη και μεγαλύτερη εξέλιξη, και νομίζω πως πρέπει να είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό. Κάποιες άλλες ερωτήσεις? Εγώ θα πάρω μια άλλη απορία. Πρέπει το λόγο να εκπροσωπήσω τους πολλούς. Λοιπόν, άλλη ερώτηση, απορία που μου έρχεται άμεσα. Πώς ο περίγυρός σου, οι νέοι, οι φίλοι σου, οι γνωστοί σου, σε αντιμετωπίζουν ως ένα παιδί, ας πούμε, ιδιαίτερο. Με την έννοια ότι εκφράζεσαι πιθανόν και διαφορετικά από τους άλλους. Τι βλέπεις στα μάτια των άλλων, πώς σε αντιμετωπίζουν, τι έχεις να μας πεις? Τι βγάζεις, δηλαδή, τι πρόσωπο βλέπουν αυτοί από εσένα? Η αλήθεια είναι πως στην καθημερινότητα κρατάω ένα πρόσωπο έμεσα ποιητικό. Δηλαδή δεν φαίνεται και τόσο ότι ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό και δεν είναι και τόσο γνωστός σε φίλους μου και σε γνωστούς. Όταν το πρωτοανακοίνωσα βέβαια στο σχολείο, ήταν και που λέγανε «Μα, γράφεις, εσύ δεν το περίμενα». Είσαι και σεμνός ως άτομο. Δεν είναι σεμνότητα, είναι ο τρόπος που κάνω αστεία εκτός ποιήσης, δηλαδή που θεωρώ εγώ ποιήσεις, δεν ξέρω. Ναι, αυτό. Δεν το δείχνω αυτό το κομμάτι στους φίλους μου, οπότε δεν έχω κάποιο βίωμα από αυτούς να με βλέπουν με αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο. Ευχαριστούμε, Μανώλη.